Λοιπόν, αν και έχω πλύνει πάρα πολύ καλά τα χέρια μου, φόρεσα γάντια γιατί με διευκολύνει. Όταν θα μαρινάρω εδώ, μάλλον όταν θα καρικεύσω εδώ και θα λερώσουν τα χέρια μου, θέλω να πάω εκεί για να μην πλένω τα χέρια, αλλάζω τα γάντια. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Σήμερα θα σας δείξουμε ένα καθαρά μαμαδίστικο κυριακάτικο φαγητό που είναι αρνάκι με πατάτες στο φούρνο και θα το μαγειρέψουμε στον ιταλικό φούρνο με ξύλα. Είναι η φούρνη η Φοντάνα που αντιπροσωπεύουμε στην Ελλάδα και θα σας δείξουμε πώς λειτουργούν. Σας έχουν δείξει και σε προηγούμενο βίντεο. Έχουμε ανάψει ήδη, ο Αντρέας άναψε ήδη τη φωτιά για να προθερμανθεί ο φούρνος, ώσπου να καούν όλα τα ξύλα δηλαδή. Και κρίμα που δεν είναι εδώ και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης. Να απολαύσεις το φαγητό. Γιώργη, θα φάω και για σένα λίγο. Ούτως ή άλλως δεν τρώει και πολύ αυτός. Να πάω για τα τσιπουράκια. Να πας για τα τσιπουράκια. Πάω για τα τσιπουράκια γιατί δεν κρατιέμαι. Ναι, θέλει κανένα 2 ώρο για να ψηθεί την ώρα που θα το βάλουμε στο φούρνο. Ό,τι πρέπει είναι για τσιπουράκια. Λοιπόν, εδώ θα καρικεύσουμε το αρνάκι μας με μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy, γιαρνί, κατσίκι και πρόβατο. Είναι ένα καινούριο μείγμα που ευχόμαστε και ελπίζουμε να κυκλοφορήσει πριν το Πάσχα. Δεν έχουμε ούτε καν το κουτί να σας το δείξουμε. Είναι στη διαδικασία παραγωγής. Λοιπόν, παρόλα αυτά θα σας δείξουμε την κλασική συνταγή για να καρικεύσετε, θα έλεγα, ένα κομμάτι κρέατος από αρνί, όπως είναι αυτό το μπουτάκι, και να το μαγειρέψετε με τις πατάτες. Θα κάνουμε και εδώ παρεμβάσεις γευστικές και πάμε πρώτα με το αρνάκι. Είναι 1,5 κιλό, το έχουμε σπάσει το κόκαλο, καλό είναι σας το κάνει ο Χασάπης αυτό. Δεν τις χωρίσαμε τελείως στις μερίδες, το θέλουμε ολόκληρο. Και για το 1,5 κιλό που είναι αυτό το αρνάκι θα χρησιμοποιήσουμε 40 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων, γιαρνί, κατσικάκι, πρόβατο και απλά θα καρικεύσουμε, θα πασπαλίσουμε δηλαδή το κρέας, όλο αυτό το μείγμα. Από όλες τις πλευρές. Όταν καρικεύουμε και δεν το μαρινάρουμε, χρησιμοποιούμε λιγότερη ποσότητα, 25 με 30 γραμμάρια. Εγώ εδώ ζύγισα 30 γραμμάρια. Θα σας δείξω σε λίγο τι άλλο θα κάνουμε για να συμπληρώσουμε αυτή την καρίκευση. Το ρίχνουμε να πάει παντού. Λοιπόν, όπως βλέπετε, το καλύψαμε όλο. Και τώρα θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο. Θα ρίξουμε λίγη ποσότητα ελαιόλαδο. Εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Υπολογίστε για αυτό το 1,5 κιλό 30 με 35 γραμμάρια ή καλύτερα ml κατόγκο, δηλαδή να το μετρήσουμε. Εδώ βάζουμε ελαιόλαδο γιατί θα το μαγειρέψουμε στο φούρνο. Δεν θα το ψήσουμε στη σχάρα ή στη σούβλα. Και εδώ πάει ελαιόλαδο. Έτσι. Βλέπετε τώρα τι μορφή έχει πάρει. Κάνουμε να πάει παντού και εσωτερικά. Θα τα αφήσουμε εδώ στην άκρη. Και τώρα θα πάω να κάνω μια παρέμβαση στις πατάτες γευστική. Το κρέας είναι 1,5 κιλό και καθαρίσαμε 2 κιλά πατάτες σε αυτό το μέγεθος όπου τις βλέπετε. Και πριν τις καρικεύσω και αυτές θα προσθέσω 3 σκελίδες σκόρδο κομμένες στα 4. Θα κρατήσω λίγο γιατί θα το χρειαστώ στο αρνάκι. Ένα μέτριο κρεμμυδάκι πολύ ψιλοκομμένο ή περασμένο στο blender. Μισή κουταλιά του γλυκού πιπέρι σε κόκκος ολόκληρο. Θα βρείτε και απλά μπαχαρικά στο e-shop μας. Συνεργαζόμαστε με την εταιρεία Alco, η οποία μας προμηθεύει όλα τα απλά μπαχαρικά. Σιγά σιγά στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα θα βρείτε όλη την γάμα των μπαχαρικών που χρησιμοποιούμε εμείς. Λοιπόν, κάνουμε πρώτα ένα ανακάτημα όλα αυτά εδώ και τώρα θα τα καρικεύσουμε με 20 περίπου γραμμάρια από το μείγμα καρικευμάτων για αρνί, κατσίκι και πρόβατο. Θα δώσουμε και εδώ έξτρα γεύση δηλαδή.
και θα τα ανακατέψουμε. Μοσχομυρίζει το μείγμα μας γιατί είναι εξαιρετικά αρωματικό. Θα χρειαστούμε επιπλέον μια εξαιρετική ρίγανη, 2 πρέζες, λεμονάκι, ένα μικρό λεμόνι, ο χυμός του είναι αρκετός, και μια κουταλιά της σούπας γεμάτη μουστάρδα ομοσπονδίας. Τα ανακατεύουμε όλα αυτά. Εδώ τώρα μπορούμε να προσθέσουμε και εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Θα κρατήσω λίγο γιατί θέλω να το ρίξω στο τέλος πάνω από το μπούτι. Το χωρίζουμε περίπου στη μέση, γιατί εδώ θα έρθει και θα παρκάρει το μπουτάκι. Θέλουμε να καθίσει κάτω στο ταψί. Μοιράζουμε τις πατάτες αριστερά-δεξιά. Δεν θέλουμε να το βάλουμε πάνω στις πατάτες, γιατί έτσι οι πατάτες που θα είναι από κάτω θα γίνουν σαν βρασμένες, σαν βραστές, ενώ θέλουμε να πάρουν ωραίο χρωματάκι. Και επίσης το κρέας θα μαγειρευτεί πιο καλά, έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Και τώρα βάζουμε και το υπόλοιπο ελαιόλαδο εδώ από πάνω. Για όσους δεν θα μπορέσουν φέτος το Πάσχα να ψήσουν ολόκληρο αρνί, όσοι είναι 2 άτομα, 3, μια οικογένεια ας πούμε μικρή, θα μπορεί να κάνει ένα τέτοιο φαγητό special για την ημέρα του Πάσχα. Είναι έτοιμο, θα προσθέσουμε απλά λίγο νεράκι, να πάνω πλύνω χέρια πρώτα. Τώρα εδώ θα προσθέσουμε με προσοχή νερό, δεν το ρίχνουμε πάνω στις πατάτες όπως βλέπετε, αλλά στις άκρες σε κάποια σημεία. Θέλουμε τα υγρά να πάνε περίπου μέχρι τη μέση από τις πατάτες. Μπορεί να χρειαστεί και λίγο αλάτι, επιπλέον εμείς χρησιμοποιούμε ανθό ελατιό. Καλό είναι να το βάλετε πιο πριν, εγώ το ξέχασα. Γι' αυτό θα ανακατέψω λίγο ακόμα εδώ τις πατατούλες, να πάει το αλάτι κάτω. Θα χρειαστεί λίγο γιατί το αλάτι που έχει το μείγμα μας σε αυτή την ποσότητα, για αυτή την ποσότητα από τις πατάτες είναι λίγο. Θέλουμε τα αρώματα μόνο από το μείγμα. Δεν θα γυρίσουμε το κρέας το πάνω κάτω, θα το αφήσουμε να μαγειρευτεί και να ψηθεί έτσι. Θα το τελειώσουμε δηλαδή όπως είναι. Θα πάρει ένα ωραίο χρώμα από πάνω και από κάτω θα γίνει μαλακό και νόστιμο. Λοιπόν, πάμε για τα τσίπουρα. Ξεκινάμε με τα τσίπουρα ώσπου να γίνει ο φούρνος και συνεχίζουμε με τσίπουράκια ώσπου να μαγειρευτεί το φαγητό μας. Κρύψτε εδώ μέσα και μερικά κομματάκια σκόρδο. Έτσι για την αλητεία. Σε όσους αρέσει το σκόρδο, έτσι. Όσοι δεν το μπορείτε, μην το βάλετε. Μας αρέσει, δίνει πολύ ωραίο άρωμα και ωραία γεύση όταν ψήνεται. Λοιπόν, στους 280 βαθμούς θα φουρνίσουμε. Κλείνουμε την πόρτα. Έχουμε κλείσει και το τάπερ εδώ πέρα πάνω να μην χάνουμε θερμότητα. Και είμαστε κομπλέ. Θέλουμε 2 ώρες το λιγότερο. Αργό μαγείρεμα, όλη γεύση. Σαν λίγα βλέπω έβαλε σήμερα εδώ. Σκαλώματα βλέπω. Περιμένω τα αρνάκι στο φούρνο. Ναι, 2 ώρες θα κάνει τα αρνάκι αυτό να γίνει. 2 ώρες θα κάνει. Το έβαλες και μακριά. Λοιπόν. Γεια μας. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Από εδώ ξεκινάω εγώ πάντα. Πολύ νόστιμο και γλυκό το άτιμο. Καλύτερες μιλιές. Αυτή είναι η φιλοσοφία του ψησίματος και του μαγειρέματος με παραδοσιακό τρόπο σε φούρνους, ξυλόφουρνους κτλ. Ώσπου να βγει το φαγητό, η παρέα πρέπει να έχει κάτι
να τσιμπολογάει, να πιει ένα τσιπουράκι, ένα κρασάκι, μια μπύρα, ό,τι θέλει τέλος πάντων. Να ανοίξει η όρεξη. Να ανοίξει η όρεξη. Και όλο αυτό το πράγμα εμείς το λέμε επικοινωνία. Γι' αυτό το σύνθημά μας είναι το ψήσιμο είναι η επικοινωνία. Άντε γεια μας. Βέβαια. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας, παιδιά, με καλή παρέα πάντα. Και καλά ψήσιματα. Άιντε, σώσει 10 ώρες. Ματάρα. Έτσι, έμεινε με το λαδάκι του. Δεν του πειράζει καθόλου, δεν έχεις το κρασάκι. Έτσι, ναι. Και τσιρίζει ακόμα. Άνοιξε το κρασιάτι. Η ρετσινούλα πάει με το αρνάκι. Ελληνικό παραδοσιακό κρασί που δεν έλειπε ποτέ από κανένα σπίτι και από καμία παρέα. Κάνεις λίγο πουμουνί τώρα. Κάτσε να φάμε πρώτα. Ξηροσφιέρεται το πιο Ναι, να δοκιμάσω. Στην υγεία μας, στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας, παιδιά. Έβαλε και το χέρι μπροστά, εδώ λέει και ο χωροφύλακας. Καλά το. Αυτό βράζει ακόμα. Λίγο τώρα. Εγώ λίγο εδώ πέρα μια ξηρή πατατούρα θα πάρω. Τη βουτήξω και λίγο εδώ μέσα στο λαδάκι. Το άλλο μάλλον, το κάτι άλλο. Λοιπόν, κόψουμε εδώ πέρα. Να δούμε πώς έχει ψηθεί. Έλειωσε. Τώρα θα Άνοιξε το δοκιμάσουμε να κρυβάσει λίγο. εδώ μέσα από το ταψίο που μας αρέσει εμάς να τρώμε, αλλά ζεματάει. Ο μικρός δεν κρατιέται. Τι να κάνω. Δες το ένα κρούστα έκανε πάνω. Ξέρω τι σημαίνει. Το ξέρω θα φάω έτσι. Φανταστική γεύση. Αυτό είναι. Έλειωσε. Αυτή η μοντέρνη φούρνη, η ιταλική, με το πανέμορφο design, μαγειρεύουν όπως ένας παραδοσιακός φούρνος που ανάβουμε τη φωτιά μέσα. Τους έχουμε δοκιμάσει, έχουμε ψήσει πάρα πολλές φορές και θα σας δείξουμε και άλλες συνταγές σε αυτούς τους φούρνους. Και υπάρχουν κι άλλοι με αέριο ή με αέριο και ξύλο, τους οποίους θα τους δείξουμε και αυτούς στη συνέχεια. Και έχει πολύ σταθερή θερμοκρασία. Πέφτει αργά, ναι. Πέφτει αργά. Και το σημαντικό, με 1,5-2 κιλά ξύλα έχεις ψήσει. Ναι, πολύ λίγα. Πάρα πολύ λίγα. Πάρα πολύ λίγα ξύλα αρκεί να είναι ξερά και να κάνουν φλόγα. Και όταν έχει λίγα ξύλα, ζεσταίνεται και πιο γρήγορα. Έτσι. Θα το φάμε όλο από εδώ. Λοιπόν, παιδιά, φέρτε πιάτα να σερβιριστείτε και αφήστε το υπόλοιπο να το φάμε μέσα από εδώ από το ταψί. Να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Άντε, δεν σώνεις εσύ. Γεια μας. Στην υγεία μας. Στην Γεια σας, παιδιά. Με καλή παρέα. Και καλά ψησίματα. Γεωργίε, πώς να σου το μεταφέρω αυτό, ξέρεις. Πριν από μένα. Άλλη φορά να μην λείπει.